Επιστροφή και πάλι στο Ολυμπιακό στάδιο. 0-0 στο πρώτο ημίχρονο. Παναθηναϊκός και ΑΕΚ στον 53ο τελικό του κυπέλου. Εδώ η φάση που σημάδεψε το πρώτο ημίχρονο. Το χαμένο πέναλτι από τον Δημήτρη Σαραβάκο στο 12ο λεπτό. Δυστυχώς όμως με τη λήξη του ημιχρόνου είχαμε θλιβερά επεισόδια στην καταπακτή. Βλέπετε στους δέκτες σας και ακούτε τι έγινε κατά την αποχώρηση των δύο ομάδων. Ты будешь?